Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από τη Νέα Φιλαδέλφια, από την Αγκαζοφιά μας. Σήμερα είναι Δευτέρα, 5 Αυγούστου 2019. Το βίντεο, το ένα και μοναδικό που θα πάρω σήμερα, καθώς βλέπουμε την πρέσα να κλείνει γιατί έγινε σκηνοθέτηση εδώ πέρα στα ψηλά, είναι αφιερωμένο στην παγκόσμια πρωταθλήτρια στο kickboxing ανιψιά μου, Μαριέτα Γαλανομάτη, που προχθές Σάββατο έφερε το χρυσό μετάλλιο στην Ελλάδα και στην Πανεπιστημιάδα που έγινε στο Ζάγκρεπ. Παρέα εδώ με τον φίλο Κριτίκαρο από τα Χανιά, τον Ανδρέα, τον Καταλωνέων. Καταλωνέων. Τι επίθετο είναι αυτό, ρε, πού το βρήκατε, ρε παιχταρά. Τραβάμε πλάνα και οι δυο την Αγία Σοφιά μας από το νότιο τμήμα του γηπέδου μας, εδώ που τώρα έγινε η σκηνοθέτηση 4 κολόνων που θα κάτσει πάνω οι δοκοστέψεις, όπου βλέπετε τα 4 εδώ με το καλούπι δεμένες κολόνες. Έγινε σκηνοθέτηση από το φίλο το Φώτη, έχουν μείνει ακόμα άλλες 6 για να κλείσουν το παζλ, έτσι ώστε να κάτσει πάνω οι δοκοστέψεις. Σίδερα πάνε και έρχονται. Εδώ το στέγαστρο, εδώ λέω καλύτερα οι αορτήρες και το τριγωνάκι του στέγαστρου τοποθετημένο. Δεν ξέρω πού είναι, πού τα μαστόρια τώρα. Εκεί ήταν οι εναερίτες. Εγώ ξέρετε παιδιά, έχουμε και αργά μισή κάθε μεσημέρι. Εδώ πολεμάνε τα μαστόρια, αν και δεν φοράνε τα μπλε των σιδεράδων, καλουπατζίδες είναι, δεν ξέρω τι κάνουν εκεί του Παγενά. Έχει ένα πολύ δυνατό αεράκι παιδιά και μου είπε προηγουμένως ο Παναγιώτης ο Παγενάς ότι είναι επικίνδυνα στα ψηλά, καθώς έπεσε το μπετόν, έτσι μην φυσήξει περισσότερο και έχουμε κανένα ατύχημα. Δόξα τω Θεώ, τώρα 2 χρόνια δεν έχουμε κανένα συμβάν, έτσι χοντρό συμβάν ατυχήματος, έτσι μια αυτοκτονία είχαμε. Καθόλου αυτοκτονία, έτσι δεν ήταν κάτι άλλο. Και πάμε να βάλουμε τώρα τον άλλο το φακό για να τα πιάσουμε ζουμερά και πιο ωραία στο γιαϊκάρα. Πάμε φίλες και φίλοι, συνέχεια του βίντεο. Αποχαιρέτησε το φίλο του Κριτίκαρο τον Αντρίκο, πάει στα Χανιά, καλό ταξίδι να έχει το παλικάρι. Ήρθε μόνο και μόνο για να δει το γήπεδο της ΑΕΚ, τρέλα, μιλάμε για τρέλα. Από τα αθλητικά στελέχη του κλαμπ του Χανίου το 92-93. Πάμε να δούμε παιδιά με το ζουμερό φακό τι γίνεται σήμερα. Με τα παλικάρια του Παγενά να δουλεύουν εκεί πάνω στην πλάτη που θα γίνει οι δοκοστέψεις, που θα κάτσει οι δοκοστέψεις. Όπως είδαμε πριν λίγο, τα λουπώνοντανε κολόνες γύρω στα 60 κυβικά μου ο χειριστής, ο Φώτης, που βλέπουμε εδώ πέρα. Να σου το δείξω. Εδώ ο Φώτης, ο χειριστής της πρέσας. Έτσι. Εδώ, αντιαρματικές στοιχείες μεταφέρονται από το τομέα 13 στην πλάτη του τομέα 11, όπως συμβαίνει πολύ ώρα εδώ που βρίσκομαι. Ας σηκωθώ λίγο από τα σκαλιά. Βλέπουμε πολύ καθαρά στο φακό ότι έφτασε ο καιρός που ο τομέας, ο 10, στο κάτω διάζωμα ξεκαλουπώνεται. Ναι, καλά ακούτε παιδιά, ξεκαλουπώνεται, έφτασε αυτή τη στιγμή. Πριν κανένα μήνα ήταν ένα τίποτα, γη ακουμπάγαμε και τώρα έχει γίνει θερίο. Και τι θερίο, Λοιπόν, αυτά με ένα γενικό έτσι πλάνο και τα λοιπά. Πάω λίγο να εστιάσω κανένα δίλεπτο στο τριγωνάκι. Ε,
πριν λίγο τα μαστόρια ήταν εδώ, ήταν ορατά στο μάτι μου από την πλευρά που παίρνω τις λήψεις. Πιθανολογώ να έχουν πάει πίσω, από την πίσω μεριά, από την Καπαδοκίας, για να μοντάρουν τα κάτω τμήματα. Υποθέτω. Καθώς ερχόμουν με το αμάξι, ήταν από την πίσω μεριά, όταν ήρθα από μπροστά, ήρθανε μπροστά. Μίλησα λίγο με το Φώτη και τον Πάνο Βαγενά. Αυτοί κάνανε τη δουλειά τους, φύγανε από το πλάνο μου. Λοιπόν, να δείξουμε το θερείο, το βούτα, το κερανό, μάνα ΑΕΚ, έτσι. Και πάω τώρα να πάρω το υπόλοιπο βίντεο, τόσο από τα δυτικά, αν πιάσω λίγο το τριγωνάκι, τους αορτήρες, όσο και από το βορρά, να δούμε τι γίνεται με το στέγαστρο, το τοποθετημένο ήδη. Αυτό το ΙΑΕΚ, παιδιά. Παρέα μόνο με τον ήχο των τζιζικιών, πάνω στα δέντρα. Θα δούμε δύο παλικάρια τώρα που είναι μέσα στο κλουβί, στην μπασκέτα, στο καλάθι αυτό, να μοντάρουνε. Βλέπω με το χέρι, μακάρι και εσείς να το βλέπετε, έχω κάνει όσο δυνατόν zoom. Με κάποιο κλειδί βιδώνουν, ξεβιδώνουν το στοιχείο του στεγάστρου, το οποίο όπως σας έχω επαναλάβει, όπως επαναλαμβάνω και αυτό έχω ξαναπεί, πάει δεξιά αριστερά από τους σημάντες και το μηχανισμό που έχει πάνω αυτός ή κάτω. Είμαι στο βορρά, βόρεια ανατολικά γίνονται οι λήψεις. Και πάω τώρα από τα δυτικά να πάρω τα υπόλοιπα. Και εδώ κρατάει με τους σημάδες κάτι, ο άλλος γερανός, ο κίτρινος, του Πασχάλη. Για πάμε να στήσω λίγο τον τρίποδα εδώ. Ό,τι βλέπετε θα είναι από τα εσωτερικά του νότιου τμήματος του αγωνιστικού χώρου. Βλέπουμε το βαρέως τύπου φορτηγό να έχει πάνω του λογικά πιστεύω ξυλία και σκαλοσιές. Δεν μπορώ να δω με το μάτι μου λόγω της μοιοπίας, να με δικαιολογήσετε γι' αυτό. Εδώ θα δούμε τα στοιχεία, τα τόξα στοιχεία του στεγάστρου αλαδιασμένα, κεντροδυτικά του αγωνιστικού χώρου. Αυτό το μεσημεράκι είμαι εγώ, οι εργάτες, όσοι εργάτες υπάρχουν, έτσι, και τα τζιτζίκια. Άλλος τρελός δεν υπάρχει. Από εδώ, όπως φαίνεται, παιδιά, ορίζοντας πίσω από την Μπούκα, είναι μία εκ των πολλών που έχει το νέο μας γήπεδο, και αγναντεύουμε το τομέα των 10, και μία εκ των κολόνων η οποία ακόμα δεν έχει σκηνοθετηθεί, έτσι. Ωραία.
και σαν αποφώνηση τώρα που κοντεύω, ξανά μανά. Ένα τεράστιο μπράβο στην ανιψάρα μου, την αδελφή της κόρης μου, τη Μαγέτα τη Γαλανομάτη, για το χρυσό μετάλλιο που έφερε από το μακρινό Ζάγκρεπ της Κροατίας. Να είναι πάντα καλά, γερή και δυνατή. Έπαιζε με διάστρεμα δευτέρου βαθμού. Το παίξανε και οι ειδήσεις στα επαγγελματικά κανάλια. Τεράστια διάκριση για την Ελλάδα. Δεν είναι μεταξύ γειτονιών. Παίζουμε κάτω γειτονιά, πάνω ραχούλα, κάτω ραχούλα. Μιλάμε, είναι επίπεδου παγκοσμίου η Μαργέτα. Στην κατηγορία της είναι καλύτερη στον κόσμο. Πρώτα ο Θεός, αν γίνει η Ολυμπιάδα των πολεμικών τεχνών που λένε, η Μαργέτα θα είναι και η σημειοφόρος και σίγουρα θα μας φέρει ό,τι το δυνατόν καλύτερο για την Ελλάδα μας. Να ακουστεί πάλι ξανά, και ξανά, και ξανά ακούγεται ο εθνικός ύμνος, γιατί η Μαργέτα μου από τα 12 της σηκώνει την εθνική σημαία την Ελλάδα μας στις πλατούλες της. Και όσοι ξέρετε πραγματικά ποιος είμαι εγώ και η Μαργέτα μου, όλοι ξέρατε τι γοργοθά έχουμε τραβήξει με τη Μαργέτα, με το ατύχημα που είχε στη ζωή της. Γι' αυτό λέω, παιδιά, και σε μικρούς και σε μεγάλους, μόνο την υγεία μας και τίποτα άλλο. Όποιος με ξέρει, ξέρει ότι λέω την αλήθεια. Όποιος δεν ξέρει ποιος είμαι, θα φαντάζεται ό,τι μπορεί να του κατεβάσει στο κεφάλι. Τα σχόλιά σας τα βλέπω. Φυσικά δεν απαντάω πλέον σε κανέναν σας, γιατί με έχετε πικράνει πάρα πολύ, ορισμένοι από εσάς. Και δεν απαντάω καθόλου πουθενά στο YouTube. Ελάχιστα απαντάω, ένα με δύο τη βδομάδα κι αν. Και οι φίλοι μου σωστοί που με ξέρουν, μιλάμε μόνο στο Facebook. Να είστε καλά όλοι. Ζήτω η ΑΕΚΑΡΑ. Πάλι με χρόνους, με καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι όλα. Όλα όμως. Φίλοι, εγγραφέ το κουδουνάκι στο Black της ΑΕΚ. Έτσι, μπράβο. Στο Black της ΑΕΚ.